Το Ευαγγέλιο με λίγα λόγια. Το σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία του ανθρώπου μέσω του Υιού του Θεού Ιησού Χριστού, ως αποτέλεσμα της ανεφόρον αγάπης του Θεού για εμάς, πραγματοποιήθηκε και εξασφαλίστηκε μέσω της ενσάρκωσης, της ζωής, του θανάτου, της Ανάστασης και της δοξολογίας του Ιησού και θα ολοκληρωθεί πλήρως με μελλοντική δεύτερη έλευση του Ιησού στη γη. Ενσάρκωση. Πριν από περίπου 2.000 χρόνια, ο Ιησούς έγινε άνθρωπος όπως όλοι μας μέσω της γέννησής του στη γη, δηλαδή της ενσάρκωσής του. Ο Ιησούς έγινε ο πρώτος Θεός άνθρωπος στο σύμπαν. Στο ανθρώπινο σώμα που κληρονόμησε από τη Μαρία ήταν το Θείο Πνεύμα του που κληρονόμησε από τον Θεό Πατέρα, ήταν ίσως στο σώμα με εμάς και στο πνεύμα ίσως με τον Πατέρα του, τον Θεό. Η ενσάρκωση του Ιησού ήταν προϋπόθεση για να εξασφαλίσει ο Υιός του Θεού τη σωτηρία του ανθρώπου μέσω της πραγματικής ανθρώπινης εμπειρίας που θα ζήσει, δηλαδή να εξασφαλίσει την αντιστροφή όλων των συνεπειών που κληρονομήσαμε από τον πρώτο άνθρωπο Αδάμ, δηλαδή την αμαρτωλότητα και τη θνητότητα, αμαρτωλό πνεύμα και φθαρτό σώμα, ως συνέπεια του χωρισμού του Αδάμ από τον Θεό. Αυτή η σωτηρία που μας παρήχε ο Ιησούς πριν από περίπου 2.000 χρόνια, γίνεται πραγματικότητα στη ζωή μας όταν ο Υιός του Θεού ενώνεται υπερφυσικά μαζί μας κατοικώντας με το πνεύμα του στο πνεύμα μας, δηλαδή όταν αυτός και εμείς υπερφυσικά γίνουμε ένα στο πνεύμα, που αντιπροσωπεύει την πνευματική μας αναγέννηση. Ζωή. Στη ζωή του Ιησού, όλοι οι πειρασμοί στους οποίους μπορεί να βρεθεί ένας άνθρωπος κατά τη διάρκεια της ζωής του ξεπεράστηκαν, και έτσι ο Υιός του Θεού μας παρήχε την υπέρβαση όλων των πειρασμών όταν ενωθεί μαζί μας στο πνεύμα. Θάνατος. Μέσω του θανάτου του Ιησού στο σταυρό του Γολγοθά, μέσω αποχωρισμού από τον Θεό, το παλιό αμαρτωλό το εαυτό μας σκοτώθηκε, ακυρώθηκε και αποδυναμώθηκε, αμαρτωλό πνεύμα και φθαρτό σώμα, και με αυτό ο Υιός του Θεού μας παρήχε τον θάνατο του εαυτού μας, δηλαδή η ακύρωση και η αποδυνάμωση του αμαρτωλού πνεύματος και του φθαρτού σώματος όταν ενωθούν μαζί μας στο πνεύμα. Ανάσταση. Με την Ανάσταση από τους νεκρούς σε ένα νέο αθάνατο σώμα, ο Ιησούς εξασφάλισε ότι εμείς, που είμαστε ενωμένοι μαζί του στο πνεύμα, μια μέρα όταν θα έρθει στη γη θα αναστηθούμε από τους νεκρούς σε ένα νέο αθάνατο σώμα ή ότι θα μεταμορφωθούμε σε ένα νέο αθάνατο σώμα αν τον καλωσορίσουμε ζωντανά. Δόξα. 50 ημέρες μετά την Ανάσταση, ο Ιησούς έλαβε απεριόριστη δύναμη από τον Θεό, το Άγιο Πνεύμα σε πληρότητα, χωρίς μέτρο, 50 ημέρες μετά την Ανάσταση, για να μπορέσει να ενωθεί υπερφυσικά μαζί μας το πνεύμα μέσω της εγκατοίκησης του πνεύματός του στο πνεύμα μας, και έτσι μας χάρισε όλα όσα προηγουμένως προμήθευσαν μέσω της ενσάρκωσης, της ζωής, του θανάτου και της Ανάστασης. Έτσι ο Ιησούς, ως δεύτερος Αδάμ, εξασφάλισε τη σωτηρία του ανθρώπου και την επιστροφή στον Θεό, αυτό που κάποτε έχασε ο πρώτος Αδάμ. Η σωτηρία είναι εξ ολοκλήρου δώρο του Θεού μέσω του Ιησού Χριστού, και είναι αυτή η χάρη για την οποία όλη η δόξα πηγαίνει στον Θεό. Το μερίδιο του ανθρώπου στη σωτηρία. Το μερίδιο του ανθρώπου, αφού ακούσει το Ευαγγέλιο για τη σωτηρία του ανθρώπου από τον Θεό μέσω του Ιησού Χριστού και επιτρέψει στον Θεό να αγγίξει την καρδιά του με όσα άκουσε, είναι ουσιαστικά να επανεξετάσει τον εαυτό του, ανεξάρτητα από οποιαδήποτε προηγούμενη θρησκευτική εμπειρία. Να μετανοήσει, να αποδεχτεί την πλήρη αμαρτωλότητά του, τη φθορά και την αδυναμία του, ανεξάρτητα από οποιαδήποτε πιθανή διαφορετική αίσθηση για τον εαυτό του. Να πιστέψει στον Ιησού και να παραδώσει ζωή του σε Αυτόν, ότι μόνο ο Ιησούς μπορεί να τον βοηθήσει αναγεννώντας τον πνευματικά με την υπερφυσική του έλευση στο ανθρώπινο πνεύμα. Να δεχθεί και να προσκαλέσει τον Ιησού στη ζωή, να δώσει τον εαυτό του στον Ιησού για να είναι ο προσωπικός του σωτήρας και Κύριος,
να βαπτιστεί με νερό και Άγιο Πνεύμα στο όνομα του Ιησού και να ξεκινήσει την πνευματική ζωή από την αρχή ανεξάρτητα από οποιαδήποτε προηγούμενη πνευματική ζωή. Το μερίδιο του ανθρώπου, αυτά τα 4 στοιχεία, βασίζονται στην πίστη, στην προσωπική πίστη στον Θεό, στον Ιησού και στο σχέδιο σωτηρίας τους. Έτσι σωζόμαστε με τη χάρη, με αυτό που ο Θεός έχει κάνει και κάνει για εμάς μέσω του Ιησού, μέσω της πίστης, πιστεύοντας και αποδεχόμενοι αυτό το δώρο της χάριτος.